γιορτάζουμε την Κυριακή των Αγίων Πάντων. Ο Χριστός είπε «Εάν εγώ υψωθώ πάντα σε ελκύσω προς εμαυτόν και πράγματι με την ανάληψή του έπρεπε να στείλει και το Άγιο Πνεύμα στους Αποστόλους για να κηρύξουν και να συνάγουν τους εκλεκτούς στην Βασιλεία των Ουρανών. Έτσι τιμώνται και οι ανώνυμοι των Αγίων που είναι πλήθος. Αίτιον της εορτής είναι και η παρακίνηση των υπολείπων στην μίμηση των Αγίων. Στην εικόνα παριστάνεται η σύναξη των Αγίων Πάντων, θέμα που αποτελεί τμήμα της Δευτέρας Παρουσίας και έχει καθιερωθεί ήδη από τον 15ο αιώνα. Το άνω τμήμα το καταλαμβάνει σε κυκλική διάταξη η δόξα του Χριστού στο κέντρο και γύρω η χωρή των δικαίων. Η ετοιμασία του θρόνου βρίσκεται πάνω από τη δόξα και οι δύο προφήτες Δαβίδ και Σολομών γονατιστεί με ανοιχτά ηλιτάρια. Κάτω εικονίζεται ο παράδεισος, το οποίο ιδυλιακό με δέντρα και άνθη και οι προπάτορες Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ καθισμένοι σε θρόνους. Μεταξύ τους περιλαμβάνεται ο ληστής, ντυμένος μόνο, με περίζωμα και κρατώντας το σταυρό, δηλαδή γυμνός από αρετές αλλά πρώτος στον παράδεισο. Πραγματικά είναι θαυμαστός ο Θεός μέσα στους Αγίους Του, γιατί όταν κανείς αναλογιστεί τους υπερφυσικούς αγώνες των μαρτύρων, πως με ασθενή σάρκα καταντρόπιασαν τον ισχυρό στην κακία και πως έμειναν ανέστητοι στις οδύνες και στα τραύματα, καθώς αγωνίζονταν με σώματα προς φωτιά, προς το ξύφος, προς ποικίλα και θανατηφόρα είδη βασάνων και αντιπαρατάσσονταν με καρτερία, ενώ τους έκοβαν τις άρκες, τους διέλυαν τους αρμούς και τους συνέτριβαν τα οστά, όμως διαφύλαξαν την ομολογία της πίστεως στον Χριστό, σώα και αδιάσπαστη, ακεραία και ακλόνητη, που γι' αυτό τους χαρίστηκε και η αναντήρητη σοφία του Πνεύματος και η δύναμη των θαυμάτων. Όταν κανείς αναλογιστεί επίσης την υπομονή των οσίων πώς υπέφεραν με τη θέλησή τους σαν ασώματοι τις πολυήμερες ασιτίες, τις αγρυπνίες, τις άλλες ποικίλες κακώσεις του σώματος και αντιτάχθηκαν έως το τέλος προς τα πονηρά πάθη, προς τα όσα και τόσα είδη αμαρτίας προς τον εσωτερικό μας αόρατο πόλεμο, προς τις αρχές και εξουσίες, ενώ έλειωναν και αχριστευόντουσαν εξωτερικά αλλά ανανεώνονταν και θεώνονταν εσωτερικά από εκείνον που τους έδωσε τα χαρίσματα των θεραπείων και δυνάμεων. Όταν λάβει αυτά κανείς υπόψη του και επιπλέον εννοήσει ότι υπερβαίνουν τη φύση μας, θαυμάζει και δοξάζει τον Θεό που έδωσε σε αυτούς την άφθονη χάρη και δύναμη. Γιατί αν και είχαν αγαθή και καλή προαίρεση, χωρίς τη δύναμη του Θεού, δεν θα κατόρθωναν να υπερβούν τη φύση και έχοντας σώμα να κατανικήσουν τον ασώματο εχθρό. Γι' αυτό και ο ψαλμωδός προφήτης, αφού είπε «Θαυμαστός είναι ο Θεός μέσα στους Αγίους αυτού», πρόσθεσε «Αυτός θα δώσει δύναμη και κρατέωση στο λαό του». Απολάβουν δε τη χάρη του Θεού όχι όλοι γενικά, αλλά όσοι έχουν αγαθή προαίρεση και επιδεικνύουν με έργα την προς το Θεό αγάπη και πίστη. Αυτό φανερώνεται στο Ευαγγέλιο που λέγει «Όποιος ομολογήσει σε εμένα εμπρός στους ανθρώπους, θα ομολογήσω και εγώ σε Αυτόν εμπρός στον Πατέρα μου στους ουρανούς». Δεν είπε «Όποιος με ομολογήσει εμπρός στους ανθρώπους», αλλά «Όποιος ομολογήσει μέσα σε μένα», με την έννοια ότι μπορεί να προβάλλει με παρησία την ευσέβεια δι' εκείνου και δια της βοηθείας εκείνου. Έτσι πάλι θα ομολογήσω και εγώ. Και δεν είπε «αυτόν», αλλά «μέσα σε αυτόν», δηλαδή δια της αγαθής αντιστάσεως και υπομονής. Αυτό δηλώνει την αδιάσπαστη συνάφεια του Θεού προς τους ομολογούντας, αν και είναι δούλοι Θεού. Αντίθετα, όποιος με αρνηθεί εμπρός στους ανθρώπους, θα τον αρνηθώ και εγώ εμπρός στον Πατέρα μου στους ουρανούς. Δεν είπε εδώ «όποιος αρνηθεί μέσα σε μένα», γιατί, διότι ο αρνούμενος αρνείται το Θεό αν στερηθεί τη θεϊκή βοήθεια, γιατί δεν εγκαταλείφθηκε και έμεινε έρημος του Θεού. Επειδή αυτός πρόλαβε και τον εγκατέλειψε, αφού αγάπησε τα πρόσκαιρα και γήινα πράγματα περισσότερο παρά τα επαγγελμένα από το Θεό ουράνια και αιώνια αγαθά. Έτσι οι θείες αντιδόσεις έχουν μαζί τους τη θεία
δικαιοσύνη και επιφέρουν από την ομοίωση τα ανάλογα αποτελέσματα, και ενώ οι ομολογήσαντες στο Θεό, στο πρόσκαιρο αυτό βίο το έκαναν παρουσία λίγων ανθρώπων, ο Χριστός, Θεός και Κύριος του ουρανού και γης, θα τους υποστηρίξει ενώπιον του Πατρός των Αγγέλων και όλων των ουρανίων δυνάμεων και με παρουσία όλων των ανθρώπων από Αδά μέχρι και της συντελείας. Και θα στεφανώσει και θα δοξάσει όλους εκείνους που επέδειξαν πίστη μέχρι τέλους σε Αυτόν. Αλλά και τώρα δοξάζονται κάποιοι Άγιοι με τα ιερά λειψανά τους που ευωδιάζουν και χαρίζουν ιάσεις και διάφορα ενεργήματα δυνάμεων, προσκυνώντας τους και γονατίζοντας τις εικόνες, τους βασιλείς, άρχοντες και ο λαός του Κυρίου. Άλλοτε το είπε ο ίδιος ο Κύριος προς τους πιστούς ότι «Όποιος αφήσει οικία, συγγενείς ή αγρούς για το όνομά μου, θα τα λάβει εκατοταπλάσια και θα κληρονομήσει αιώνια ζωή». Και την ίδια του ζωή είναι δίκαιο και αναγκαίο να την αφήσει ο πιστός αν τον καλέσει ο καιρός σε περιόδους διωγμών για να πετύχει την αιώνια ζωή, αφού και ο ίδιος ο Υιός του Θεού έδωσε τη ζωή του για χάρη μας. Αλλά και σε ειρηνικούς καιρούς ο πιστός λαμβάνει το σταυρό του σταυρώνοντας τα πάθη και τις επιθυμίες της σάρκας. Διότι λέγει όποιος βρήκε την ψυχή του θα τη χάσει και όποιος έχασε την ψυχή του για χάρη μου θα τη βρει. Ο άνθρωπος είναι διπλός, ο εκτός δηλαδή το σώμα και ο μέσα μας δηλαδή η ψυχή. Όταν κάποιος παραδώσει τον εαυτό του σε θάνατο κατά τον εκτός άνθρωπο, χάνει την ψυχή του που χωρίζεται από το σώμα αλλά τη βρίσκει στο Χριστό κατά την Ανάσταση και γίνεται ουράνιος και αιώνιος. Η Εκκλησία του Χριστού, αγαπητοί μου αδελφοί, τιμά λοιπόν και με τα θάνατον αυτούς που έζησαν αληθινά κατά Θεόν. Κάθε μέρα του έτους στελεί τη μνήμη των Αγίων που μετέστησαν και απεδίμησαν από την πρόσκαιρη αυτή ζωή. Συγχρόνως δε προβάλλει το βίο καθενός χάρη της ωφελίας μας και υποδεικνύει το τέλος τους είτε ειρηνικό είτε μαρτυρικό. Τώρα δε, μετά την Πεντηκοστή, η Εκκλησία αφού συγκέντρωσε όλους τους Αγίους, γνωστούς και αγνώστους μαζί, αναπέμπει κοινό σε όλους αυτούς ύμνο, όχι μόνο διότι όλοι είναι ενωμένοι μεταξύ τους και με τον Πατέρα, όπως το ζήτησε ο Κύριος, να είναι όλοι ένα όπως εγώ Πάτερ, με σένα και εσύ με μένα, να είναι και αυτοί με μας ένα στην αλήθεια, αλλά και γιατί φροντίζει να φανερώνει και να ανυμνεί όλα τα έργα του Θεού ως αποτέλεσμα της Αποστολής, φωτισμού και ενεργίας του Αγίου Πνεύματος. Ας τιμήσουμε λοιπόν όλους τους Αγίους του Θεού, αγαπητοί μου αδελφοί. Πώς όμως, αν κατά μίμηση τους καθαρίσουμε τους εαυτούς μας πρώτα από κάθε μολυσμό σαρκός και πνεύματος και έτσι απομακρυνόμενοι από τα κακάδια της μετανοίας και εξομολογήσεως, θα φερόμεθα προς την αγιοσύνη παρουσιάζοντας τα σώματα και τις ψυχές μας ευάρεστες στο Θεό με τις πρεσβείες των Αγίων πάντων, ώστε να γίνουμε και εμείς μέτοχοι της απέραντης εκείνης πανηγύριος και εφροσύνης με τη χάρη και φιλανθρωπία του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, στον οποίο πρέπει κάθε δόξα μαζί με τον Άναρχο Πατέρα Του και το Πανάγιον και Αγαθό και Ζωοποιό Πνεύμα, τώρα και πάντοτε και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν.